Γεια σας, σήμερα θα επισκευάσουμε ένα χειριστήριο από PlayStation 5 το οποίο έχει το γνωστό πρόβλημα stick drift, δηλαδή ο μοχλός, ο αναλογικός, είτε μετακινείται μόνος του χωρίς να τον πειράζουμε, είτε όταν τον ακουμπάμε μετακινείται πολύ παραπάνω, κάνει κίνηση πολύ μεγαλύτερη από αυτή που θα έπρεπε. Ξεκινάμε τη διαδικασία αποσυναρμολόγησης του χειριστηρίου. Θα πρέπει να αφαιρέσουμε το μαύρο αυτό διακοσμητικό για να μας δώσει πρόσβαση στις βίδες. Το χειριστήριο έχει 4 βίδες, 2 στο κάτω μέρος, 2 στο πάνω μέρος πίσω από τα κουμπιά L1 και R1. Βγάζουμε τις βίδες λοιπόν και μετά με ένα πλαστικό σπάτζερ, το λέμε εμείς, είναι ένα πλαστικό κομμάτι όπως βλέπετε, το οποίο μας βοηθάει να ανοίξουμε το χειριστήριο. Αφαιρούμε το πίσω το καπάκι και αφαιρούμε επίσης και την μπαταρία. Μετά αφαιρούμε την βάση της μπαταρίας και όλες τις καλωδιοτενίες για να μπορούμε να έχουμε πιο εύκολη πρόσβαση και να αφαιρέσουμε την πλακέτα από το χειριστήριο. Εδώ θα πρέπει να ξεκολλήσουμε τα καλώδια που είναι για την δόνηση του χειριστηρίου, δεξιά και αριστερά, ώστε να μπορέσουμε να αφαιρέσουμε την πλακέτα τελείως από τη βάση του χειριστηρίου. Έχουμε βγάλει την πλακέτα λοιπόν και όπως βλέπετε ο μοχλός που θα αντικαταστήσουμε είναι ο αριστερός μοχλός, ο οποίος έχει το πρόβλημα. Εδώ ξεκινάμε τη διαδικασία αποκόλλησης του μοχλού, του αναλογικού μοχλού, με καλάι, low melt καλάι, δηλαδή αυτό θα μας βοηθήσει στη συνέχεια με τον θερμό αέρα που θα δείτε να αφαιρέσουμε πιο εύκολα τον μοχλό, δηλαδή λιώνει σε πιο χαμηλή θερμοκρασία και μας βοηθάει να βγει πιο εύκολα. Όπως θα δείτε εδώ θα βγει το ανταλλακτικό από την πλακέτα και εδώ κάνουμε μια προετοιμασία για να βάλουμε τον καινούριο μοχλό. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι το βίντεο τρέχει σε πιο γρήγορη ταχύτητα όπως θα δείτε για λόγους εξοικονόμησης χρόνου. Εδώ καθαρίζουμε λίγο τις υποδοχές, τις επαφές δηλαδή που θα καθίσει ο καινούριος μας μοχλός. Το υγρό που χρησιμοποιούμε είναι ισοπροπυλική αλκοόλη 99% και εδώ θα βάλουμε λίγο φλάξ. Το φλάξ μας βοηθάει να λιώσει πιο εύκολα η καλάι για να μπει μέσα και να καθίσει πιο εύκολα και πιο γρήγορα ο καινούριος αναλογικός μοχλός. Όπως βλέπετε, με την βοήθεια του θερμού αέρα στους 450 βαθμούς μπήκε μέσα και πάτησε ο καινούριος μοχλός. Αυτή η διαδικασία όλη κρατάει περίπου 20 με 30 λεπτά. Τόσο χρειάζεται για να κάνουμε την επισκευή. Το φυσήξαμε με λίγο πεπιεσμένο αέρα για να καθαρίσουμε την πλακέτα. Θα κάνουμε και ένα γενικό καθαρισμό της πλακέτας με ισοπροπυλική αλκοόλη. Και τώρα θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία να ξανασυναρμολογήσουμε το χειριστήριο, να κολλήσουμε και πάλι τα καλώδια τα οποία είχαμε ξεκολλήσει πριν, να βάλουμε τις καλωδιοτενίες στην θέση τους. Το κατάστημά μας θα το βρείτε στην Γεωργίου Γεννηματά 62 στην Άνω Γλυφάδα. Περισσότερες πληροφορίες καθώς και τιμές για τις επισκευές μπορείτε να βρείτε στην ιστιοσελίδα μας στο www.estechnology.gr. Στο κατάστημά μας, εκτός από service, προσφέρουμε και διάφορα αξεσουάρ και gadgets όπως ηχεία Bluetooth, θήκες για κινητά κτλ. Επίσης όλες οι επισκευές μας συνοδεύονται από εγγύηση 12 μηνών. Λοιπόν, εδώ κολλήσαμε τα καλώδια, κάνουμε έναν έλεγχο να δούμε ότι έχουν μπει καλά και σωστά στη θέση τους. Κάνουμε έναν καθαρισμό στην πλακέτα. Να πούμε ότι είχαμε βάλει την βίδα αυτή που θα δείτε που θα βγάλουμε τώρα απλά καθαρά για να μας στηρίξει την πλακέτα, να μας βοηθήσει να είναι πιο σταθερό. Τώρα θα βάλουμε τη βάση της μπαταρίας. Θα βάλουμε την μπαταρία μας ξανά, θα την συνδέσουμε και θα βάλουμε και το πίσω καπάκι.
τις 4 βιδούλες, τις 2 πάνω, τις 2 κάτω. Θα βάλουμε ξανά και τα κουμπιά στη θέση τους και το διακοσμητικό αυτό πλαστικό, και αυτό θα κουμπώσει και πάλι ξανά στη θέση του. Θα κάνουμε έναν καθαρισμό του χειριστηρίου για να είναι ωραίο και καθαρό. Και τώρα θα ελέγξουμε το χειριστήριό μας με ένα πρόγραμμα το οποίο μπορείτε να βρείτε και εσείς, είναι δωρεάν στο ίντερνετ. Να δούμε πώς πήγε η επισκευή μας, και όπως βλέπετε δεν μετακινείται μόνος του ο μοχλός, μόνο όταν τον ακουμπάμε. Με αυτό το πρόγραμμα μπορείτε να ελέγξετε όλα τα κουμπιά και η επισκευή μας ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα follow και ένα like στο βίντεο.